Είμαστε σήμερα εδώ στο ΚΕΚ της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας για να κάνω έναν μικρό απολογισμό για τα χρόνια που έχω αναλάβει την εκπροσώπηση του φορέα αυτού. Από το 2015, από όταν ανέλαβα, κύριο μέλημά μου ήταν να αναπτύξουμε και να δώσουμε μια εξωστρέφεια στο φορέα αυτό. Κάναμε διάφορες δράσεις και το κυριότερο ήταν να αναβαθμίσουμε και εξοπλιστικά, αλλά και σε επίπεδο λογισμικών και νέων εφαρμογών το κέντρο. Γι' αυτό και καταφέραμε να μπορούμε να εξυπηρετούμε τόσους χιλιάδες κόσμο σε όλη τη Μεσσηνία και να καυχόμαστε ότι είμαστε η μεγαλύτερη δομή διαβίου μάθησης στην Πελοπόννησο. Επιγραμματικά, να αναφέρω λίγο τις δράσεις που έγιναν σε επίπεδο εξοπλισμού και εφαρμογών. Ξεκινήσαμε την αναβάθμιση των εργαστηρίων της Καλαμάτας των ηλεκτρονικών υπολογιστών και το εργαστηρίο της Κυπαρισίας. Δημιουργήσαμε ένα εργαστήριο που μπορούν να κάνουμε απομακρυσμένα μαθήματα e-learning μέσω του στούντιο σε οποιοδήποτε μέρος χρειαστεί. Αναβαθμίσαμε την ιστοσελίδα, μάλλον δημιουργήσαμε ιστοσελίδα του Κέντρου Επαγγελματικής Κατάρτισης, που εκεί εγκαταστήσαμε και την εφαρμογή η οποία γίνονται οι ηλεκτρονικές αιτήσεις και λύσαμε τα χέρια στους χιλιάδες πολίτες που κάνανε αιτήσεις χειρόγραφες και γίνεται και πιο εύκολα η διαχείριση από εμάς. Δημιουργήσαμε ένα ηλεκτρονικό φορητό εργαστήριο υπολογιστών, το οποίο μπορούσαμε και πηγαίναμε και στο πιο απομακρυσμένο χωριό της Μεσσηνίας και κάναμε τμήματα ηλεκτρονικών υπολογιστών. Αυτό το θεωρώ μια πολύ σοβαρή καινοτόμα δράση, η οποία με πολύ μικρό κόστος θα μπορούν να το κράτος να το εφαρμόσει σε όλη την επικράτεια, να μπορέσει να διδάξει σε όλο τον κόσμο να μπαίνουν στο διαδίκτυο. Έχουμε εξοπλίσει την κουζίνα μας πλέον, το εργαστήριο της κουζίνας, με όλο των ειδών τα εργαλεία που μπορούν να γίνουν οποιοδήποτε σεμινάριο πλέον, από μαγειρική αρτοπεία μέχρι και τα μπαρίστα, τα καφέ, έχουμε όλο πλέον τον εξοπλισμό. Έχουμε σε επίπεδο προσωπικών δεδομένων εφαρμόσει από τους πρώτους το GDPR σε ό,τι αφορά τα δεδομένα του ΚΕΚ. Έχουμε εγκαταστήσει το περασμένο έτος και λειτουργεί σιγά σιγά πλειοτικά πρόγραμμα διαχείρισης CRM για να μπορούμε να διαχειριζόμαστε τον όγκο των καταρτιζομένων αλλά και την επικοινωνία μεταξύ των εκπαιδευτών. Όλα αυτά γίνανε στα πλαίσια ότι βάλαμε σε μια δημόσια υπηρεσία εφαρμογές που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας εμείς οι επιχειρηματίες. Και θεωρώ ότι θα πρέπει να γίνει πλέον κανόνας σε όλες τις δομές της δημόσιας διοίκησης να εφαρμοστούν αυτές οι διαδικασίες. Επιπλέον, εγκαταστήσαμε τηλεφωνικό κέντρο και υπάρχει ευκολία στην επικοινωνία με τους πολίτες. Και γίνανε και κάποιες αισθητικές αναβαθμίσεις ό,τι αφορά το χώρο του ΚΕΚ. Τώρα, σε ό,τι αφορά το κομμάτι της διαχείρισης, εμείς αυτό που κάναμε ήταν να επεκτείνουμε για πρώτη φορά όλα τα τμήματα, σχεδόν το 50% να εκτελείται μέσα στην Καλαμάτα, αλλά και το υπόλοιπο 50% να πηγαίνουμε και να δίνουμε ζωή είτε σε πολιτιστικούς συλλόγους είτε σε τοπικές κοινότητες, να δίνουμε ζωή σε μικρά χωριά τα οποία να κάνουν τμήματα να εκπαιδεύονται με διάφορες είτε στα εικαστικά που κάναμε είτε στις νέες τεχνολογίες. Και αυτό είναι μια πολύ σοβαρή δράση, γιατί αν αναλογιστούμε ότι το ΚΕΚ εκτελεί μια προγραμματική ετησίως περίπου τις 120.000 ευρώ, απασχολεί δύο άτομα με παράλληλα καθήκοντα, βέβαια οι περισσότεροι δημοσίους υπαλλήλους, και έχει μια δομή 350 τετραγωνικών, δηλαδή να βάλουμε ένα κοστολόγιο στο σύνολο μαζί με τα νίκια περίπου τις 180.000 ευρώ. Για το έργο που παράγει και για τις ώρες που παραδίδει μαθήματα και τα τμήματα είναι μηδαμινό. Μιλάμε για ένα πολύ μικρό προϋπολογισμό και για ένα νομό μεγάλο όπως η Μεσσηνία. Φέτος είχαμε στο προγραμματισμό μας να αυξάναμε και άλλο τον προϋπολογισμό, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει τεράστια απήχηση στη λαϊκή επιμόρφωση. Θεωρώ ότι θα πρέπει και η επόμενη περιφερειακή αρχή, αν και τα δείγματα που είχαμε μέχρι τώρα ήταν ότι δεν υπήρχε πλαίσιο συνεργασίας, δεν μας έδιναν ούτε δομές να κάνουμε μαθήματα, δεν είχαμε καμία συνεργασία, γιατί θεωρούσαν ότι λειτουργούσαμε ανταγωνιστικά με την επιχείρηση του Δήμου, τη Φάρης, η οποία είναι κερδοσκοπικού χαρακτήρα, λειτουργεί με επιπληρωμή. Θεωρώ ότι υπάρχει και το ενδεχόμενο να την απαξιώσουν τη δομή.
Εμένα θα με βρουν απέναντί τους. Εγώ θα είμαι στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, θα με βρουν απέναντί τους στο να απαξιώσουν αυτή τη δομή. Να πω την αλήθεια ότι εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος του χώρου της εκπαίδευσης. Όταν μου δόθηκε από τον Περιφερειάρχη αυτή η ευκαιρία να ασχοληθώ, κοίταξα και εγώ να βάλω το λιθαράκι μου και το έχω αγαπήσει και είδα ότι τελικά είναι ένας κόσμος διαφορετικός και η λαϊκή επιμόρφωση. Υπάρχουν άνθρωποι που λύνανε το πρόβλημά τους, είχαν το χρόνο τους, ερχόντουσαν εδώ, μαθαίνανε μια τέχνη στα 40, 50, στα 60 χρόνια τους και είχαν μια διέξοδο. Κάτι που δεν μπορούν να το έχουν στην υπόλοιπη κοινωνία. Μαθαίνανε μια πρακτική, κάποιος θέλει να γίνει μελισσοκόμος, έπρεπε κάπου να πάει να αποφευθεί. Δεν υπήρχε κάπου, ερχόταν εδώ, έκανε 40 ώρες μάθημα, γινόταν μελισσοκόμος και επαγγελματίας. Και πολλοί από δομές έχουν βρει δουλειά. Και από τη μαγειρική και από τα τμήματα με κατασκευή των καλλιτικών και από τη μελισσοκομεία αυτό το σημαντικό, ότι πιάσαν τόπο αυτά τα χρήματα. Και θεωρώ ότι θα πρέπει να λειτουργήσει πιλωτικά και στους υπόλοιπους νομούς. Υπάρχουν οι δομές και στην Αργολίδα, η οποία υπάρχει υφιστάμενο και όπως είναι εδώ, αλλά είναι ανενεργό, θα πρέπει να ενεργοποιηθεί και εκεί. Και θα κοιτάξω όσο δυνατόν να το προωθήσω εγώ. Παράλληλα, εκτελέσαμε και πρόγραμμα του ΤΕΒΑ, των απόρων. Το ΚΕΚ ήταν αυτό που λειτουργήσε επιμορφωτικά, σαν φορέας συμπληρωματικά, στην εκπαίδευση σε ό,τι αφορά τον προϋπολογισμό, τον οικονομικό των οικογενειών και τη διατροφή τους. Προσπαθήσαμε δηλαδή να μπούμε όσο δυνατόν να αξιοποιήσουμε όλους τους φόρους μας. Δηλαδή, έγινε την περίοδο την καλοκαιρινή, η οποία δεν είχαμε τμήματα, υλοποιήσαμε αυτά τα τμήματα. Νομίζω ότι όπως επικρατεί τώρα στην αγορά την ιδιωτική, τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης να κλείνουν ένα μετά το άλλο, γιατί δεν υπάρχουν προγράμματα να εκτελέσουν είτε ευρωπαϊκά είτε βάουτσερ, θα πρέπει η δομή αυτή να στηριχτεί και να είναι ο πυλώνας που θα κρατήσει τη λαϊκή επιμόρφωση στα πόδια της. Άμα θέλετε να μου κάνετε κάποια ερώτηση. Σχετικά με το νέο, τις νέες ισορροπίες στο Περιφερειακό Συμβούλιο, πώς βλέπετε να είναι το μέλλον της Περιφερειακής Αρχής, ποια θα είναι η δική σας τοποθέτηση μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο και ήδη ξεκινήσατε ότι θα στηρίξετε τη δομή που είσαστε. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι αυτή η δομή θα υποβαθμιστεί, αφού μιλήσατε για εξωστρέφεια? Μέχρι τώρα κινήσεις του Δημάρχου Καλαμάτα, δηλαδή δεν υπήρχε καμία υποστήριξη σε ό,τι αφορά τη δομή εδώ. Και είδαμε ότι θεωρούσε ότι λειτουργούσε ανταγωνιστικά με τις δομές του Δήμου Καλαμάτας. Αυτός δήμαρχος. Ως περιφερειάρχης. Δεν το γνωρίζω, αλλά θεωρώ ότι πλέον τη μορφή που έχει πάρει δεν θα το αφήσει και ο κόσμος να κλείσει ή να το απαξιώσουν. Αυτό θέλω να πω, μήπως η δύναμη του ΚΕΚ είναι ο κόσμος. Πιστεύω πως ναι. Δεν θεωρώ ότι θα μπορεί να αναλάβει κάποιος το κόστος να κλείσει αυτή τη δομή. Θα βρει πολλούς απέναντί του. Αν ζητήσετε τη βοήθεια, δηλαδή από τη νέα περιφερειακή αρχή, θα είστε δίπλα. Από τη νέα περιφερειακή αρχή να μου ζητεί βοήθεια δεν υπάρχει περίπτωση. Από μόνος μου εγώ το να συνεχίσω να στηρίζω αυτή τη δομή και μπορεί και ως μαθητής πλέον, θα είμαι στο πλευρό των ανθρώπων. Ειδικά σε ό,τι αφορά το κομμάτι που έχουμε συζητήσει το καιρό, το να δημιουργήσουμε μια κοινωνική συνεδεστική επιχείρηση και να βρουν κάποιοι άνθρωποι μια απασχόληση και ένα εισόδημα από αυτή τη δομή εδώ πέρα, νομίζω ότι ήταν το κυρίαρχο και νομίζω είναι ότι το επόμενο βήμα που πρέπει να γίνει εδώ. Δηλαδή το ΚΕΚ έχει φτάσει, πιστεύω, στο πίκ του. Δεν μπορεί να αυξήσει άλλο τη δραστηριότητά του. Είναι λίγο δύσκολο. Το επόμενο κομμάτι είναι να δημιουργηθεί μια μικρή εδώ οικοτεχνία, να απασχοληθούν 30-40 άτομα που δεν έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν δική τους επιχείρηση, να χρησιμοποιήσουν ακόμα και τη δομή εδώ. Τα εργαστήρια του κοσμήματος, τα εργαστήρια που κάνουμε για τα καλλιτικά, να ξεκινήσουν εδώ να δημιουργήσουν μια μικρή παραγωγή και να αρχίσουν να αποκτάνε εισοδήματα. Δεν μου απαντήσατε. Πώς βλέπετε την επόμενη μέρα στην περιφέρεια και τις συνεργασίες? Οι συνεργασίες, σε ό,τι αφορά εμένα, είναι μόνο σε επίπεδο αρχών και σε επίπεδο παρατάξεων. Δεν με αφορά το κομμάτι το δικό μου αποκλειστικά. Εγώ έχω κάνει τις επιλογές μου εδώ και πάρα πολύ καιρό να παραμείνω στη Νέα Πελοπόννησο, γιατί την ελευθερία που μου παρέχει η Νέα Πελοπόννησος και ο Περιφερειάρχης ο Πέτρος Ατούλης και των απόψεων και δράσεων, θεωρώ ότι δεν μπορεί να μου την παρέχει κανένα άλλο κόμμα και καμία άλλη παράταξη στην περιφέρεια. Μόνο σε επίπεδο παρατάξεων, συνολικά, θα μπορέσω να συζητήσω κάτι για να μπορέσω να συνενέσω στο οτιδήποτε.
Υπάρχουν άνθρωποι σας που θεωρείτε ότι είναι διαθέσιμοι να φύγουν? Όχι, θεωρώ μέχρι τώρα ότι τα δείγματα που έχουμε, γιατί είμαστε μια πολύ καλή ομάδα και καινούργοι που έχουν εκλεγεί, που δεν έχουμε κάποια δείγματα τουλάχιστον ακόμα.